πάνω στον Λούκας ο Σπανούλης. Τα δύο κρίσιμα μαρκαρίσματα για την άμυνα του Ολυμπιακού. Ο Λούκας από την κορυφή σκοράρει το πρώτο καλάθι της ΕΦΕΣ. Πρόλαβε να κάνει ένα ελεύθερο σουτ. Σπανούλης στην εσωτερική, μια βόλτα στη ρακέτα της ΕΦΕΣ. Όμορφη πάσα στον Πάουελ, το πρώτο καλάθι του Ολυμπιακού, με τον Σπανούλη να ανακατεύει την άμυνα της ΕΦΕΣ και να σερβί. ΕΦΕΣ που έχει αδυναμίες στην άμυνα στις θέσεις των ψηλών. Ο Φάρμαρ μπερδεύεται. Λούκας για τρεις πάνω στην άμυνα του Σπανούλη, που πρόλαβε να βάλει τα χέρια του, αλλά όχι να σταματήσει τον παλιό του συμπαίκτη. Σπανούλης πήρε την εσωτερική, έξω στον Πρίντεζη. Το σουτ τριών πόντων του Πρίντεζη, μπάλα πέφτει στο καλάθι. Παπα-Νικολάου απέναντι στον Μπάρατς, το τελείωμα στον Γκόνλουμ. Το τελείωμα με το lay-up από τον Κώστα Παπα-Νικολάου. Δεν μπορεί να αποστάρει τον ψηλότερο Παπα-Νικολάου. Φάρμαρ στη διείσδυση. Πολύ ωραία προσπάθεια, ακροβατική. Στα πρώτα 7,5 λεπτά είναι 3 φορές να ισοφαρίσει. Σερμαντίνη, νέο πρόσωπο αντί του Πάουελ. Σπανούλη στη διείσδυση, γκολ φάουλ από τον αρχηγό του Ολυμπιακού, που διεμβόλησε κάθετα την άμυνα. Φυσιογνωμία, τον Κατσίβελη μπορεί να μην ξέρετε, που δεν παίζει πολύ στον Ολυμπιακό. Νάτος ο Κατσίβελης και σκοράρει για τρεις ο νεαρός του Ολυμπιακού. Με μεγάλη ευκολία τα προβλήματα των πρώτων λεπτών. Εδώ όμως ο Σπανούλης κάνει μια λάθος επαναφορά και ο Φάρμαρ στην απέναντι πλευρά ταχυδρομεί την μπάλα με κάρφωμα στο καλάθι του Ολυμπιακού. Τα ποσοστά του είναι μόλις 8 στα 21 εντός παιδιάς. Ο Ερντέν τελειώνει μια φάση παίρνοντας την εσωτερική. Σαβάνοβιτς μετά την επαναφορά στο jump shoot. Ο Χάινς κατεβάζει ένα εύκολο rebound. Ο ίδιος με την μπάλα στα χέρια τελειώνει τη φάση και παίρνει και φάουλ. Εδώ δείτε πόσο γρήγορα διέρχισε ο Χάινς κατά μήκος στο γήπεδο. Οι παίχτες της ΕΦΕΣ ήταν αλλού για αλλού. Ένας έδειχνε τον άλλον στο ποιος θα πάει πάνω στον Χάινς. Ο τελευταίος που την πλήρωσε ήταν ο Σαβάνοβιτς, που έκανε και το φάουλ. Λύθηκε ο Γιώργος Μπαρτζόκας στη διάρκεια του time out, ενώ να από τον Γιώργο Πρίντεζη. Τουντσερί απέναντι στον Σλούκα, το σουτ πάνω σε άμυνα. Ο Χάινς δίνει ομηρικές μάχες, αλλά δεν μπορεί να νικήσει τους ψηλούς που τον περικύκλωσαν αυτή τη φορά. Σπανούλης, Περπέρογλου για τρεις. Ο Ολυμπιακός ζεστάθηκε για τα καλά. Οι τρεις από τις 4 τελευταίες επιθέσεις του έχουν βρει στόχο. Είδατε πάλι το πρώτο καλάθι του Περπέρογλου. Στο μεταξύ συνεχίζει να λειτουργεί και η άμυνα του. Λούκας του Σπανούλη. Και από εκεί στον Πρίντεζη, που αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Ο Ολυμπιακός στο συν 9. Κυκλοφορία της μπάλας με πολλές πάσες από την ΕΦΕΣ. Ο Μπάρατς στο σούτ από τα 6 μέτρα είναι καλός τώρα από εκεί. Ελπίζω ότι κάποιος το έχει πει στον Περπέρογλου. Μπαράτς, προσποίηση, χαμηλά. Πήρε όποιον βρήκε στο διάβοια του μαζί του και σκόραρε η ΕΦΕΣ στο μείον 3 και με δικά της 12 δευτερόλεπτα. Ένα ακόμη καλάθι από τον Γκόνλουμ κατεβάζει τη διαφορά με ένα σερί που εναλλάσσεται ανάλογα με τις πάσες με τον Γκόρντον. Πάλι η συνεργασία του Γκόρντον του Λούκας, που γίνεται ο πρώτος παίκτης της ΕΦΕΣ με διψήφιο αριθμό πόντων. Πρίντεζης για 3. Ο Ολυμπιακός σκοράρει για πρώτη φορά στην τρίτη περίοδο με τον κορυφαίο επιθετικά απόψε. Φάρμαρ με αντίπαλο τον Λό, παρότι πήγε ψηλά για τον μπλοκ και σπρώχνει την μπάλα σε φίλια χέρια, σε οικία χέρια, σε αυτά του Σπανούλη, που του επιστρέφει την μπάλα, τον σταματάει η άμυνα της ΕΦΕΣ. Πρίντεζης τελικά πανταχού παρόν στην επίθεση του Ολυμπιακού σε ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι μες των ομάδων τους. Μεταφέρει το παιχνίδι πια σε άλλα επίπεδα. Έξω και η πρώτη σκόρερ είναι ο Πρίντεζης και ο Γκόνλουμ. Ακριβώς. Κάτι πρέπει να ρισκάρουν και οι δύο. Έχουν ρισκάρει από τη θέση 4. Τα δύο τεσσάρια έχουν κάνει καλές βραδιές. Παπα-Νικολάου στην απέναντι πλευρά στον Πρίντεζη, απέναντι του Σαβάνοβιτς. Ο Πρίντεζης στη λήξη της επίθεσης σκοράρει εντός χρόνου και φτάνει τους 21 πόντους. Απέναντι στον Βούιασιτς, έξω στον Λό. Ο Λό πάει χαμηλά, ξανά έξω στον Σπανούλη. Ο Σπανούλης έχει ώρα να σκοράρει, δεν το κάνει εδώ, αλλά είναι εκεί ο Χάινς, ένας νάνος μέσα σε κορμιά γιγάντων.
Πασάρι στον Σιπ που δοκιμάζει για 3. Ο Βούγιασιτς μαζεύει την μπάλα και σκοράρει. Είπαμε εκεί υπήρχε ένα ζήτημα. Δεν του πάει σήμερα το σουτ. Έχει τώρα 0 στα 3 τρίποντα. Σαβάνοβιτς με αντίπαλο τον Άντιτς. Καλή άμυνα από τον Σκοπιανό και ενδεχομένως βήματα από τον Σέρβο που δεν έδωσαν οι διαιτητές. Ο Λούκας στην εκπνοή του χρόνου. Ο Ερτέν μαζεύει το νωρίτερο ότι είναι εξπέρ των κλειστών παιχνιδιών. Τώρα σε ζώνη άμυνα του αστυνομία. Γιασβά απέναντι στη ζώνη 2-3. Παπα-Νικολάου. Πρίντεζης για 3. Ο Πρίντεζης κάνει ρεκόρ καριέρας με αυτό το σουτ. Φτάνει τους 24 πόντους. Η προηγούμενη μεγάλη επιθετική βραδιά του ήταν πριν από 4 χρόνια εναντίον του Μιλάνο. Εδώ στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας τον είχε σκοράρει 22 πόντους. Σβηστός επιθετικά απόψε ο Βασίλης Πανούλης. Η Έφες σε μια νέα περίπτωση ευνηδιασμού με τον Γκόνλουμ. Κανείς παίκτης του Ολυμπιακού δεν ήταν ουσιαστικά τοποθετημένος αμυντικά. Ναι, καθαρό. Το μεταξύ ο Πρίντεζης συνεχίζει να παίζει μόνος του και αυτό του Τουρκού. Ο Πρίντεζης μαζεύει το rebound, πάσα ευνηδιασμού στον Σπανούλη, ο οποίος τελειώνει τη φάση αλλά χωρίς να ευστοχίσει ο Περπέρογλου τα καταφέρνει. Ακολουθώντας τον ευνηδιασμό ο Ολυμπιακός παίρνει προβάδισμα 6 πόντων 62-56. Ήταν οι παίκτες του με εντολές των Παπα-Νικολάου να μην ξεκολλήσει από τον Σαβάνοβιτς. Λούκας που συνεχίζει να... Βούγιασιτς ελευθερώνεται, δοκιμάζει για 2 η μπάλα στα χέρια του Σλοβαίνου. Για 3 τώρα η προσπάθεια του Φάρμαρ. Ο Ολυμπιακός λύνει την πολιορκία. Rebound του Περπέρογλου. Πάσα ευνηδιασμού στον Παπα-Νικολάου. Η αεροπορία του Ολυμπιακού απογειώνεται για να στείλει τη διαφορά στους 7. 65-58 από μια κερδισμένη φάση στην άμυνα. Το κάρφωμα του Παπα-Νικολάου. 96 δευτερόλεπτα για το τέλος. Ο Ολυμπιακός, δεν το είπα εγώ λάθος μου, κοιτά. Φάρμαρ, Λούκας στο lay-up 65-62, απόσταση 3 πόντων με 57 δευτερόλεπτα για το τέλος. Πασάρι στον Λο, προσποίηση από τον Αμερικανό, το shoot για 3. Οι μάχες για το rebound, νικητής ο Χάινς με τη συνδρομή του Περπέρογλου. Ο Ολυμπιακός προηγείται με 3 και έχει το χρονόμετρο να τρέχει υπέρ του για μια καινούργια επίθεση. Φάουλ πάνω στο Σπανούλη. Αυτό το rebound ήταν καλύτερο και από καλάθι, Δημήτρη. Βέβαια, τι λες τώρα. Όλος ο αγώνας. Εκείνο το σημείο. Ευστοχή και στις 2. Ο Ολυμπιακός προηγείται με 5. 67-62 με 16 δευτερόλεπτα για το τέλος. Χωρίς φάουλ η άμυνα, δεν υπάρχει λόγος να ρισκάρει οτιδήποτε. Ο Φάρμαρ δοκιμάζει για 3. Το rebound από τον Σπανούλη. Τέλος. Ο Ολυμπιακός λυγίζει την στεναρή αντίσταση της Έφες. Παίρνει την νίκη με 67-62. Κάνει το 1-0. Κάνει το πρώτο από τα 3 βήματα για τον Λονδίνο. Η πρώτη ανάσα για τον Ολυμπιακό. Μεγαλειώδης η νίκη του όσον αφορά το επίπεδο της τακτικής και της στρατηγικής που χρησιμοποιήθηκε από τον Γιώργο Μπαρτζόκα και τους συνεργάτες του. Όλο το κλειδί ήταν ότι κατέβασε τους ρυθμούς της Έφες, πήγε μια ομάδα φύση επιθετική στους 62 πόντους. Το ζητούμενο πια είναι αν ο Ολυμπιακός σε πρώτη φάση